Χθες το βράδυ, ρίχνοντας μια ματιά στο Windy στον καιρό, παρατήρησα ότι υπήρχαν πιθανότητες το Windy να πέσει εκτός. Οπότε αποφάσισα να να το τσεκάρω από την πρόβλεψη μέχρι την πράξη. Και δικαιωθήκαμε στο τέλος. Οπότε πάμε να δούμε τη διαδικασία. Τι έγινε ακριβώς, τι μας έλεγε το Windy, για ποιο λόγο θεώρησα ότι τα πράγματα θα είναι λίγο διαφορετικά και τελικά πώς εξελιχθήκανε. Πάμε να το δούμε. Πριν λίγο κοίταξα τον καιρό για αύριο, να δω τι αέρα θα έχει και διαπίστωσα ότι ο καιρός θα είναι δυτικός ο αέρας και έχουμε κάτι πολύ ενδιαφέρον στην περιοχή μας που τα πράγματα τα κάνει λίγο περίεργα. Οπότε ήθελα λίγο να σας δείξω, να μοιραστώ μαζί σας λίγο αυτή τη σκέψη και μια ανησυχία, ας πούμε, για εμάς τους καπετάνιους όταν βγαίνουμε στη θάλασσα, που κάποιες φορές όταν έχουμε κάποια συγκεκριμένα δεδομένα που μας δίνει η πρόγνωση του καιρού, εμείς μπορούμε να τα πάρουμε και με βάση την τοπική μορφολογία, τα βουνά και κάποια στοιχεία τέλος πάντων της συγκεκριμένης περιοχής μπορούμε να βγάλουμε και συγκεκριμένα συμπεράσματα που κάποιες φορές μπορεί να μας βγάλουν από πολύ δύσκολη θέση. Και στην προκειμένη περίπτωση αύριο είναι μια πολύ ιδιαίτερη μέρα που αξίζει να δούμε τι γίνεται. Πάμε να δούμε. Θα σας δείξω τώρα θα σας δείξω μέσα από το Windy. Θα κάνω share screen την οθόνη και θα σας δείξω ακριβώς τι εννοώ. Λοιπόν, έχω μπει τώρα στην εφαρμογή στο Windy. Συγκεκριμένα είμαι στο ευρωπαϊκό μοντέλο. Εντάξει, είναι αυτό που εμπιστεύομαι περισσότερο. Ίσως κάποια στιγμή μπορώ να κάνω και μια ανάλυση, να σας πω πώς διαβάζω τη συγκεκριμένη εφαρμογή. Λοιπόν, αύριο σήμερα είναι Δευτέρα, έτσι, οπότε έχουμε, αυτή τη στιγμή αυτή είναι η κατάσταση, έχουμε ένα δυτικό αέρα, έτσι, έχουμε ένα υψηλό βαρομετρικό εδώ πέρα, στον Ατλαντικό, και ένα χαμηλό βαρομετρικό στην Νορβηγία. Και τι γίνεται εδώ πέρα, μας φέρνει όλο αυτό το ρεύμα εδώ πέρα, το φέρνει ευθείας στη Μεσόγειο. Έτσι, οπότε ξέρουμε ότι αυτά τα δύο, το ένα είναι αρκετά υψηλό, είναι 1034 και το άλλο είναι 985. Σε κάθε περίπτωση, όλος αυτός ο αέρας εδώ πέρα και αυτό εδώ επιταχύνεται και από αυτόν το χαμηλό βαρομετρικό που βρίσκεται πιο πέρα, έτσι. Έχει πάρα πολύ πλάκα πως οι συνθήκες που έχουμε εμείς στην Μεσόγειο, πως μπορεί να επηρεάζονται από καταστάσεις που είναι πολύ μακριά. Οπότε είμαστε σίγουροι ότι ο δυτικός αέρας αυτός εδώ συνεχίζει, έτσι, όπως και η πρόγνωση εδώ, δηλαδή ξέρουμε ότι θα έχουμε δυτικό αέρα, δεν είναι ότι μπορεί να αλλάξει και οι πιθανότητες να αλλάξουν και ξαφνικά να μετατραπεί σε βόρειος ή νότιος με ευκολία, γιατί είναι πολύ μεγάλη η μάζα του αέρα που μπαίνει στη Μεσόγειο. Οπότε, προχωρώντας προς την Τρίτη, εδώ έχουμε και τη δημιουργία ενός χαμηλού βαρομετρικού που επιταχύνει ακόμα περισσότερο αυτή την κατάσταση, με αποτέλεσμα, δείτε εδώ τι γίνεται στο Ιόνιο. Είναι πολύ δυνατός ο αέρας που χτυπάει. Έτσι, και περνώντας ο αέρας κάτω από την Πελοπόννησο, έτσι κάνω λίγο zoom, εδώ μας έρχεται ως κάπως νότιο-δυτικός. Και τι δείχνει εδώ στην περιοχή του Σαρονικού? Δείχνει οριακά μέχρι το πρωί, οριακά μπουνάτσες, έτσι. Δηλαδή δείχνει έναν καιρό που δεν έχουμε κανένα πρόβλημα να βγούμε. Θα μπορούσε κάποιος τώρα να δει αυτό το καιρό, έτσι, στις 12 το μεσημέρι, τι δείχνει εδώ? Δείχνει 20 κόμβους στο κέντρο, εδώ στη μέση ας πούμε που πιάνει 20 κόμβους, και μετά όταν πάμε στην ακτή 16-17 κόμβους, δηλαδή αν βγει κανείς αύριο 1 το μεσημέρι εδώ, σε αυτήν εδώ την περιοχή, εδώ δείχνει ότι θα συναντήσει, ότι θα έχει γύρω στους 16 κόμβους αέρα. Οπότε διαβάζοντας την πρόγνωση του καιρού, μπορεί κάποιος να βγει αύριο
και ξαφνικά να βρεθεί σε συνθήκες που ούτε καν διανοείται. Εγώ στη συγκεκριμένη μέρα δεν θα έβγαινα με τίποτα και θα σας εξηγήσω λίγο τώρα τι συμβαίνει. Έτσι βλέπετε εδώ και το υπόλοιπο της μέρας, δηλαδή 3 το μεσημέρι, ο αέρας πέφτει και έχουμε και μπουνάτσες. Αν μπορούσα αύριο να πάρω μια βόλτα το σκάφος και να βγούμε στο Σαρονικό, αλλά για να σας δείξω τι θέλω να πω έτσι από κοντά, αλλά η αλήθεια είναι ότι για κανένα λόγο δεν θα έπαιρνα αυτό το ρίσκο. Για ποιο λόγο τώρα δεν θα έπαιρνα το ρίσκο? Πρώτον, όλη αυτή η μάζα εδώ του αέρα, έτσι, είναι συνήθως καταλήγει να δίνει 7 συν 7, δηλαδή σε γενικές γραμμές μπορεί να δυναμώσει κατά 14 με 15 κόμβους παραπάνω αέρα. Δηλαδή, αν αυτή τη στιγμή βλέπουμε την ταχύτητα του ανέμου, αν πάμε στις ρηπές, βλέπετε εδώ πέρα τι γίνεται, πόσο πολύ θα φυσάει, έτσι, μιλάμε τώρα όλη αυτή εδώ η περιοχή και το κύμα που θα αναπτυχθεί, έτσι θα είναι πάρα πολύ. Τώρα βλέπουμε στις 2 το μεσημέρι. Οπότε βλέπετε ότι εδώ στην περιοχή του Σαρονικού δείχνει στις ρηπές 26 κόμβους. Προφανώς το κύμα θα είναι αρκετά μεγάλο και το πιο πιθανό με βάση την εμπειρία που έχω είναι ότι 26 κόμβοι θα είναι καλά. Αν είναι 26 κόμβοι, πιθανότατα θα είναι 35. Δηλαδή θα είναι συν 6-7 κόμβοι παραπάνω. Το 26 θα είναι η ελάχιστη εκδοχή. Δηλαδή όταν έχουμε δυνατούς αέριδες, έχω παρατηρήσει ότι τελικά ο πραγματικός αέρας είναι 7 με 14 κόμβους παραπάνω τουλάχιστον και μπορεί κάποιες φορές και περισσότερο. Αυτό που έχει όμως πάρα πολύ ενδιαφέρον, επανέρχομαι εδώ στον κανονικό αέρα, είναι η περιοχή εδώ. Βλέπετε τώρα εδώ πέρα ο αέρας πάει και χτυπάει το Ιόνιο κάθετα. Και εμείς εδώ, η γεωμορφία εδώ πέρα, στον Πατραϊκό, έχουμε βουνά και από τη μια πλευρά και έχουμε βουνά και από την άλλη πλευρά. Οπότε εδώ βλέπετε ότι χτυπάει ο αέρας και μετά τι γίνεται, εξαφανίζεται. Προσωπικά πιστεύω ότι ένα κομμάτι αυτού του αέρα πολύ πιθανό να περάσει δυναμικά εδώ μέσα, δηλαδή εδώ δείχνει ότι δεν φυσάει, αλλά πιθανολογώ ότι μπορεί να φυσήξει και πάρα πολύ μάλιστα, να περάσει επίσης εδώ ανάμεσα στα βουνά, έτσι, σε αυτήν εδώ την περιοχή, και να βγει με τεράστια δύναμη στη Σαλαμίνα. Δηλαδή εδώ που δείχνει ότι έχει νοτιά, επειδή δεν υπολογίζει το ενδεχόμενο ότι εδώ μπορεί να περάσει αέρας, να επιταχυνθεί λόγω των βουνών και να βγει εδώ με τεράστια δύναμη. Κατά πάσα πιθανότητα εδώ αύριο, και αυτό είναι που θα φοβόμουν περισσότερο, σίγουρα ο κυματισμός θα με ενοχλούσε για να είμαι ειλικρινής, για να πάρω το σκάφος και να βγω να ανοιχτώ τέτοια μέρα στη θάλασσα, όσο και αν φαίνεται εδώ πράσινο το κομμάτι του αέρα. Αλλά αυτό που με τρομάζει περισσότερο είναι ότι σε αυτή την περιοχή εδώ ο αέρας μπορεί να φτάνει έως και 40 κόμβους, 50 κόμβους, μπορεί και παραπάνω. Και να είναι τοπικά, να είναι δηλαδή σε αυτήν εδώ την περιοχή. Μπορεί όμως αυτό να μην γίνει, να συγκρουστούν. Μπορεί να μπει ο αέρας μέσα στον Πατραϊκό και επειδή έχει και αέρα και από εδώ το νότιο κομμάτι και εδώ κάπου εδώ τελικά να μην φυσάει και τόσο. Μπορεί να είναι και ήρεμα τα πράγματα. Αλλά σίγουρα δεν θα έπαιρνα καθόλου αυτό το ρίσκο, γιατί δίνω πολύ μεγάλη πιθανότητα να μπει βόρειος αέρας, δηλαδή από τον Πατραϊκό να τον φέρει και εδώ στο Σαρονικό να έχει πάρα πολύ δυνατό βόρειο άνεμο και το υπόλοιπο κομμάτι εδώ πέρα να συνεχίζει και να περνάει από την άλλη πλευρά. Λοιπόν, η ώρα είναι 11 το πρωί. Τώρα μόλις μπήκα στο αμάξι, είμαι στο κέντρο και βλέπω ότι έχει συννεφιά, ψιχαλίζει λίγο. Εδώ δεν φυσάει τόσο. Οπότε πάμε να δούμε αρχικά στην Καλιθέα
Να δούμε εκεί πέρα τι αέρα έχει. Πάμε στη μαρίνα δηλαδή της Καλιθέας και μετά θα κατευθυνθώ προς Άλυμο να δω και εκεί πέρα. Και βλέπουμε. Για να δούμε και εδώ στη Σιδρού. Εδώ πολύ συχνά βλέπουμε από σημαίες. Λοιπόν, φυσάει εδώ όπως το περιμέναμε. Είναι δυτικός, όπως δηλαδή έλεγε η πρόβλεψη αυτό το σημείο. Έτσι κι αλλιώς το σημείο που του δίνω μεγάλες πιθανότητες να γυρίσει ο αέρας είναι το κομμάτι στη θάλασσα, κοντά στη Σαλαμίνα. Εκεί είναι που μας ενδιαφέρει. Κατά τα άλλα, η πρόβλεψη εννοείται ότι θα πέσει μέσα. Δεν υπάρχει περίπτωση να πέσει έξω. Και εδώ οι σημαίες που κυματίζουν είναι ακριβώς ευθεία. Ο αέρας έρχεται από μπροστά μας. Λοιπόν, πάμε να δούμε και από κοντά. Λοιπόν, φτάσαμε και στο λιμάνι εδώ της Καλιθέας. Είναι βρέχει λίγο έξω. Λοιπόν, τα πράγματα φαίνονται πολύ όπως τα έδειχνε η πρόβλεψη. Κάτσε να πάμε μια έξω να έχουμε καλύτερη εικόνα. Λοιπόν, σίγουρα δεν είναι πολύ δυνατός ο αέρας. Φυσάει γύρω στους 15 με 17 βαθμούς, όπως ακριβώς έδειχνε η πρόβλεψη χτες για αυτή την ώρα. Εδώ μπορούμε να δούμε. Λόγω της κακής ποιότητας του ήχου, αυτό που προσπαθώ να πω στο βίντεο είναι ότι αν ο αέρας ήταν πιο δυνατός, έτσι είτε νότιος είτε δυτικός, με μεγαλύτερη ένταση, θα βλέπαμε στην είσοδο του λιμανιού, θα βλέπαμε κυματισμό, καθώς αυτό το λιμάνι είναι εκτεθειμένο στη συγκεκριμένη περιοχή. Προς τα μέσα, εκεί που δένουν τα σκάφη, είναι μια χαρά, αλλά στο συγκεκριμένο σημείο που κοιτάμε θα έπρεπε να βλέπουμε και κυματισμό, έτσι, και προφανώς θα έπρεπε να νιώθουμε τον αέρα έντονα να μας χτυπάει χωρίς να κόβει από κάπου. Λοιπόν. Και πάμε πάλι στην εφαρμογή στο Windy να δούμε. Η πρόβλεψη είναι αρκετά ίδια με χτες. Ο αέρας εδώ που βρισκόμαστε είναι κάπου τόσο, είναι γύρω στους 15, μπορεί και 20 κόμβους οριακά. Για να δω τη συγκεκριμένη ώρα. Εντάξει, δείχνει ότι φυσάει λίγο λιγότερο, αλλά στην πραγματικότητα φυσάει λίγο παραπάνω. Πάντα κοιτάμε και τις ρηπές, οπότε κατά πάσα πιθανότητα οι ρηπές είναι πιο κοντά με τον πραγματικό άνεμο. Και στη συνέχεια πώς εξελίσσεται ο αέρας, κατά τη μία η ώρα δείχνει ότι μετατρέπεται σε πιο δυτικός. Δηλαδή ενώ είναι νότιος αυτή τη στιγμή, νότιος-νοτιοδυτικός, νότιος κυρίως, θα μετατραπεί σε πιο δυτικός. Αυτό σημαίνει ότι όσο μετατρέπεται σε δυτικός, εδώ μέσα θα βάζει περισσότερο, θα χτυπάει το κύμα παραπάνω, περισσότερο μέσα στο λιμάνι. Και αυτή η περιοχή εδώ που ενδιαφέρει και εμένα, εδώ τώρα δεν έχει να κάνει μπορεί να μην περάσει, να μην μπει ο αέρας μέσα. Το ζήτημα είναι ότι έχει μεγάλες πιθανότητες. Δηλαδή δεν σημαίνει πάντα ότι η ιδέα τώρα που σας δείχνω το συγκεκριμένο βίντεο είναι ότι έχουμε τις πραγματικές συνθήκες και έχουμε και τις ενδυνάμεις συνθήκες. Τις ενδυνάμεις συνθήκες τις υπολογίζουμε σαν πραγματικές. Πόσο μάλλον σε μία μέρα που βλέπουμε ότι η ευρύτερη περιοχή φυσάει πολύ. Σημαίνει ότι γενικά οι πιθανότητες είναι αυξημένες. Οπότε εδώ κρατάς και τις ενδυνάμει εκδοχές, τις θεωρείς ότι είναι πραγματικές εκδοχές, δεν παίζεις με αυτές. Αλλιώς είναι σε μια περιοχή που ας πούμε όπως εδώ πέρα,
γιατί μπορεί και κάπου αλλού να το πω, για παράδειγμα, ας πούμε εδώ, δείχνει ότι φυσάει λίγο. Πάω σε μια τυχαία περιοχή. Αλλά η ευρύτερη περιοχή δεν έχει τόσο δυνατό αέρα, οπότε ξέρεις ότι πιθανότατα οι ενδυνάμει καταστάσεις που μπορεί να αλλάξουν μπορεί να είναι ως προς το λιγότερο, με λιγότερο αέρα, δηλαδή λιγότερο επικίνδυνες και όχι περισσότερο. Ενώ εδώ ξέρεις ότι το αντίθετο περιμένεις. Μπορεί να είσαι τυχερός και τελικά εκεί που βρίσκεσαι να μην φυσήξει τόσο, απλά είσαι τυχερός. Μπορεί επίσης η πρόβλεψη να πέσει μέσα. Συγχαρητήρια, δηλαδή είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δίνουμε όμως πάντα την πιθανότητα ότι τα πράγματα θα αλλάξουν, γιατί στην πραγματικότητα, στην πράξη, πάνω από τις μισές φορές τα πράγματα δεν είναι ακριβώς ίδια. Είναι λίγο διαφορετικά. Αλλαγή κατάστασης αυτή τη στιγμή. Έχει γυρίσει σε βόρειο-δυτικός. Αν είναι δυνατόν. Και το γύρισε και δυνάμωσε κιόλας. Οπότε πάμε να βγούμε λίγο έξω. Βλέπουμε εδώ τη σημαία. Έχει δυναμώσει αρκετά ο αέρας. Αυτή τη στιγμή, έτσι, αυτή η κατεύθυνση έρχεται, φυσάει, έρχεται από εκεί. Έρχεται ακριβώς, δηλαδή πέρασε, έρχεται από το Πατραϊκό και δυνάμωσε πάρα πολύ. Εδώ που βρισκόμαστε, ο Πειραιάς μπροστά κόβει. Δηλαδή όλο αυτό το κομμάτι εδώ κόβει τον αέρα. Αν μπεις μέσα, δηλαδή και βγεις πέρα έξω από το κομμάτι λίγο πιο αριστερά, εκεί τα πράγματα σίγουρα αυτή τη στιγμή έχουν δυναμώσει και κατά πάσα πιθανότητα όσο περνάει η ώρα θα γίνουν και χειρότερα μέχρι το μεσημέρι. Λοιπόν, οπότε ίσως καλύτερα πάμε στον άλυμο τώρα. Βέβαια, ο άλυμος είναι κατεβαίνουμε νότια, εκεί αλλάζουν τα δεδομένα. Όσο πιο νότια πάμε, θα τον βρούμε δυτικό και νοτιοδυτικό. Αυτή η αλλαγή βρίσκεται εδώ όσο πιο ψηλά, γι' αυτό ήρθα πρώτα εδώ στην Καλιθέα. Γιατί εδώ είχαμε τις πιθανότητες να δούμε αυτή την εναλλαγή του καιρού που μπορεί να προέκυπτε. Σε κάθε περίπτωση πάμε άλυμο και βλέπουμε. Λοιπόν, εδώ μπαίνουμε στη Μαρίνα Αλήμου. Μέσα στη Μαρίνα ο αέρας κόβει λίγο, αλλά είναι ξεκάθαρος ότι είναι βορειοδυτικός ο αέρας αυτή τη στιγμή και δεν είναι νότιος. Λοιπόν, εδώ να δούμε τις σημαίες πως σχηματίζουν. Βλέπετε ότι όλες κοιτάνε τον Πειραιά. Έτσι, αυτή τη στιγμή εδώ ο αέρας που μας βρίσκει, έτσι βλέπετε εδώ πέρα, οι σημαίες κοιτάνε τον Πειραιά. Δεν κοιτάνε ούτε την Αίγινα ούτε νότια. Φαντάζομαι ότι αν κατευθυνθούμε νότια θα αλλάξει αυτό το πράγμα, θα αλλάξει ο αέρας και θα τον βλέπουμε νότια. Οπότε αυτή τη στιγμή σίγουρα μας βρίσκει ο Πατραϊκός, ο αέρας δηλαδή που περνάει από τον Πατραϊκό. Η δύναμή του θεωρώ ότι έχει εξασθενήσει αρκετά στο σημείο που βρισκόμαστε, γιατί το σημείο που εκτονώνεται ο Πατραϊκός είναι εκεί στη Σαλαμίνα περίπου και μετά από εκεί και πέρα ανοίγει δηλαδή ο κόλπος του Σαρονικού, με αποτέλεσμα να μειώνεται η δύναμή του. Οπότε πέσαμε μέσα. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο το βίντεο. Μας την έκανε τη χάρη ο καιρός. Μπορεί να κάναμε μια πρόβλεψη χτες, αλλά το ζήτημα ήταν με πιθανότητες. Δηλαδή απλά είχε αυξημένες πιθανότητες να συμβεί κάτι τέτοιο. Θα μπορούσε πολύ απλά να μην συμβεί. Αλλά μας έκανε τη χάρη και νομίζω ότι είναι σημαντικό κανείς να το δει και με αυτόν τον τρόπο, γιατί μπορεί να γλιτώσει από πολύ δύσκολες καταστάσεις. Προσωπικά έχω κάποιες ιστορίες που τις έχω γλιτώσει και ίσως σε κάποιο άλλο βίντεο να μοιραστώ μαζί σας μία από αυτές τις ιστορίες.